Λοιπόν, σήμερα ο Βαγγέλης φιλοξενεί τους φίλους του Λάζαρο και Παναγιώτη. Και εγώ με πολύ χαρά υποδέχομαι και περιποιούμε τους φίλους του Βαγγέλη, τον Λάζαρο και τον Παναγιώτη. Τα ξέρεις αυτό, παιδιά. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε, παιδιά? Έχω να πω ότι τρώω τώρα και όποιος τρώει, το κάνω με κοιτάει και δεν μιλάει. Α, εσύ Παναγιώτη? Έχω να πω ότι πρέπει το χειμώνα μου και δεν λέω τίποτα. Λάζαρε? Μια τα ίδια. Μια τα ίδια. Εντάξει. Ωραία. Ωραία. Φάτε. Σας αρέσει? Τις πίτες τις έχω ψήσει καλά, είναι ξεροψημένες? Μια χαρά, μπαμπά. Ωραίες? Ναι. Μπράβο, παιδιά μου. Μπράβο. Αγγέλη, δεν θα ήμασταν αδέρφια. Μπράβο. Πάρτε ό,τι θέλετε, και κοτόπουλο και φτεδάκια. Εγώ δεν θα το φάω, γι' αυτό. Εγώ βλέπω ότι θα το φάω όλο. Τζατζίκι έχουμε ωραίο. Το λαμπράκο. Το λαμπράκο. Ναι. Πορτοκαλαδίτσες. Ναι, ήδη. Δεν φαντάζεσαι ότι κρύβει. Ωραία. Βαγγέλη, δεν έχω συζητήσει, δηλαδή. Και εμένα είναι χαρά μου, παιδιά, πως είστε σήμερα εδώ. Για εμάς. Είπαμε δεν είχαμε κάτι καθόλου. Εντάξει, καλά κάνατε. Και να έρχεστε. Με τον Βαγγέλη θα προσπαθήσουμε να ερχόμαστε Σαββατοκύριακα, όποτε μπορούμε, όποτε μπορεί και ο Βαγγέλης βέβαια, και θα βλεπόσαστε και θα παίζετε. Εγώ λίγο πιο πολύ, από όλους πιο λίγο θα παίζα. Όσο μπορεί ο καθένας, γιατί πρέπει να διαβάζετε όλα. διαβάζετε για τα μαθήματά σας. Έχει και γυμνάσιο αυτός. Τώρα εσύ, Λάζαρε, θα πας για την πρώτη γυμνασίου, Εσύ, Παναγιώτη, για Τετάρτη. Και ο Βαγγέλης θα πάει για την έκτη δημοτικού. Την Παρασκευή θα πάρετε τα βιβλία σας. Πότε θα τα πάρετε? Τα πήραμε. Τα πήρατε τα βιβλία? Δεν πήραμε τελικά. Δεν πηγαίναμε. Την Παρασκευή όμως θα πάτε να τα πάρετε. Τα βιβλία του σχολείου. Ναι. Και τη Δευτέρα θα πάτε για μάθημα, Με το λεωφορείο θα πηγαίνετε από εδώ? Ωραία. Εγώ του χρόνου θα πηγαίνω πολλά. Εσύ, Παναγιώτη, φέτος πού θα πηγαίνεις? Εδώ στο χωριό στην Αβιδιά? Ναι. Και του χρόνου μολάω. Και του χρόνου σε μολάω, στο γυμνάσιο. Όχι. Δημοτικό, αλλά θα πηγαίνει, επειδή είναι πιο καλό το δημοτικό εκεί. Α, θα πας του χρόνου στο δημοτικό στους Μολάους? Στην έκτη δημοτικού δηλαδή, όχι στην πέμπτη? Στην πέμπτη. Α, θα πηγαίνετε μαζί, Λάζαρε? Όχι. Εγώ θα πηγαίνω στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο, αλλά θα φεύγετε το πρωί μαζί με το λεωφορείο, αυτό εννοώ. Μάλλον. Περίπου, Μάλλον. Γιατί Παναγιώτης. Και ο Βαγγέλης μας παρακάλεσε εμένα και τη μαμά του να έρθουμε στο χωριό εδώ, να μεταφέρουμε εδώ τη δουλειά μας για να είναι ο Βαγγέλης εδώ στο χωριό, γιατί του αρέσει πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε εδώ να μεταφέρουμε τη δουλειά μας. Και έτσι θα πηγαίνουμε και θα ερχόμαστε. Και Σαββατοκύριακα. Σαββατοκύριακα, αργίες, εθνικές εορτές, Χριστούγεννα, Πάσχα. Και εγώ σχολείο δεν θα πηγαίνω. Και εγώ αυτό το ρώτησα. Ναι. Και μου είπε ότι του αρέσει πάρα πολύ. Και είπες δεν θέλει να πάει χαρακτήνα και θέλει να κάτσει εδώ. Ναι. Τι είπες? Θα πηγαίνει εδώ σχολείο. Ωραία τότε.
Θα καθόμαστε μαζί. Λοιπόν, παιδιά, καλή σας όρεξη, συνεχίστε. Σας πήρα ένα βιντεάκι, το οποίο θα το βάλω στην ιστοσελίδα μας. Τρώμε κι άλλο, δε. Και θα... Ας θέλει να φάμε. Τρώμε τώρα. Δεν ενοχλούμαστε. Φάτε. Δεν ενοχλούμαστε. Πολύ φίλε. Το θέλει κανένα να το πάρω. Πάρε, έτσι και εσύ κι άλλο. Τώρα θα σας φέρω. Λοιπόν, κάτσε να κλείσω για να πάω μέσα να κοιτάξω και τις πίτες.